Κύριε Πρόεδρε της Βουλής... Κύριε Πρόεδρε, λίγο πιο δυνατά αν έχετε την καλοσύνη. Όσο γίνεται. Κύριε Πρόεδρε της Βουλής, κύριε Υπουργέ, κύριε Γενική Γραμματέα, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας, για την τιμή που μας κάνετε σήμερα να παρίσταστε εδώ στην έδρα του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Μιλώντας για λογαριασμό του Συμβουλίου, χωρίς προσυνεννόηση, αλλά με την εικαζόμενη συνένεση των μελών, επιτρέψτε μας, κύριε Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσουμε εσάς προσωπικά και μέσω ημών την Εθνική Αντιπροσωπεία για την εμπιστοσύνη σας προς το πρόσωπο καθενός από εμάς και να σας βεβαιώσουμε ότι έχουμε πλήρη συνείδηση της ευθύνης που συνεπάγεται γενικώς η εμπιστοσύνη και ειδικότερα η συγκεκριμένη εμπιστοσύνη. Γνωρίζουμε επίσης το μέγεθος και τη σπουδαιότητα αλλά και τα προβλήματα του έργου που αναλαμβάνουμε. Θα προσπαθήσουμε, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε και λίγο παραπάνω ενδεχομένως για να συμβάλλουμε στο μέτρο της θεσμικής μας αρμοδιότητας ώστε να εισαχθούν ρυθμίσεις και διοικητικές πρακτικές με τις οποίες θα επιληθούν τα τρέχοντα, τα σοβαρά αλλά και τα μη σοβαρά προβλήματα που είναι εκκρεμή. Με τη φιλοδοξία οι ρυθμίσεις αυτές να ισχύσουν και για το μέλλον. Να αντέξουν, θα έλεγα, στο βάθος και στη δοκιμασία του μελλοντικού χρόνου. Δεν γνωρίζω πλήρως την υλικοτεχνική υποδομή που έχουμε. Γνωρίζω όμως ότι έχουμε ένα λαμπρό επιτελείο υπαλλήλων και ειδικών επιστημόνων και έχουμε επίσης ένα πολύ σοβαρό έργο το οποίο έχει ήδη γίνει και το οποίο θα αξιοποιήσουμε, θα προσπαθήσουμε να αξιοποιήσουμε για να προχωρήσουμε περαιτέρω. Τέλος, αν και είναι απολύτως αυτονόητο, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να πω ότι τα μέλη του Συμβουλίου, όπως και των άλλων ανεξάρτητων αρχών, έχουν κατά νόμο λειτουργική και προσωπική ανεξαρτησία με την έννοια ότι δεν δέχονται εντολές ή επιρροές από άλλες κρατικές λειτουργίες ή από τρίτα οποιαδήποτε πρόσωπο. Χωρίς αυτό να σημαίνει βεβαίως ότι το Συμβούλιο αποτελεί κάτι σαν ανεξάρτητη κρατική οντότητα. Κάτι κατά το κοινώς λεγόμενο που αποτελεί κράτος εν κράτο. Και τούτο για τον απλούστατο λόγο ότι και το Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, όπως όλοι μας, υποκείμεθα στο κείμενο θετικό δίκαιο και μέσω αυτού υπάγεται στην δικαιοδοσία της υπέρτατης, της κυρίαρχης δύναμης του δημοκρατικού μας πολιτεύματος, άμεσα ή έμεσα, από την οποία πηγάζει και στην οποία λογοδοτεί κάθε εξουσία, κάθε υπηρεσία, αλλά και κάθε επιμέρους κρατικός υπάλληλος. Σας ευχαριστώ πολύ.